Αυτό είναι το πιο viral παγωτό σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό είναι το πιο viral κρουασάν σε όλη την Ελλάδα. Και εννοείται τα πιο γνωστά ζυμαρικά σε όλη την Ελλάδα. Και σήμερα θα τα δούμε ένα-ένα, θα τα δοκιμάσουμε και θα τα βαθμολογήσουμε. Σε περίπτωση που δεν είναι στο part 1, θα είναι εδώ πάνω. Και κάπως έτσι ξεκινήσαμε με πολύ πείνα για το πρώτο μαγαζί, που ήταν τα Μάιλος. Με τα φρεσκοκομμένα ζυμαρικά του να σου σπάνε τη μύτη. Από τα πιο ωραία πιάτα σου, τι μας προτείνεις? Προτείνω ένα mac and cheese με extra bacon καραβιλωμένο, το σκαμερικό καμπανέλε Ωραία. και το παστίτσιο με πάρα πολύ. Τελεία, θα τα δείτε. Αφού ξεκίνησα να ετοιμάζω την παραγγελία μας, περίμενα να δω αν θα ήταν τόσο γευστικά όσο και λαχταριστά φαινόντουσαν. Μέχρι να ετοιμαστούνε, πάμε να δούμε δύο πράγματα σχετικά με το TikTok του μαγαζιού. Το Μάιλος Pasta στο TikTok έχει κοντά στους 15.000 ακολούθους και κοντά στα 120.000 like. Βλέπετε πόσο λαχταριστά είναι, οπότε ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Τα έφερα στο τραπέζι και ήμασταν έτοιμοι για δοκιμή. Θα βάλουμε παρμεζάνα από πάνω. Εννοείται, ρε, πολύ παρμεζάνα. Τώρα που το θα τα κάνω, αλλά τέλος πάντων. Εμφανίσει η δυσκολία του Άβραμ στο να βάλει την παρμεζάνα πάνω στα μακαρόνια. Ποιο θα ξεκινήσουμε? Αυτό. Κάτσε να σπάσουμε την παρμεζάνα. Εννοείται πως πρέπει να πάρεις τουλάχιστον 2 μπουκές για να είσαι αντικειμενικός. Ένα δοκιμάσεις. Πολύ πήρες. Δεν ήθελε. Πολύ πήρες. Είναι πολύ ωραίο. Ξέρεις τι, θα σε πω. Είναι πολύ ωραία δεμένο η σάλτσα με το μακαρόνι. Παρόλο που το mac and cheese του πήγε πάρα πολύ έξτρα παρμεζάνα. Δεν ξέρω αν ακούγεσαι. Μπέικον αυτό. Ναι. Δεν είναι πάρα πολύ ωραία με τη σάλτσα. Φίλε, μου άρεσε πάρα πολύ. Το ζυμαρικό είναι τόσο όσο ψημένο, κρατάει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είχε δίκιο ο Κοπαλωτή, είναι το πιο μαλακό ζυμαρικό. Χωρίς να έχω δοκιμάσει το άλλο, βάζω ένα 9 στα 10. Από εδώ δεν γράφει. Ό,τι να άνοιξα, δεν γράφει. Πολύ ωραία σάλτσα με την παρμεζάνα, ρε φίλε. Κοίταξε, επειδή είμαι λάτρης του παστίτσιο, αυτό θα βάλω 9,2 γιατί πιστεύω ότι το παστίτσιο θα πάρει παραπάνω σαν λάτρης του παστίτσιο. Πάμε στο παστίτσιο. Α, Μισό λεπτό. συγγνώμη ρε. Εγώ θα βάλω ένα 8,7 περιμένοντας το παστίτσιο, παιδιά. Είναι το παστίτσιο. Ξεκινάμε. Σταθερή αξία το παστίτσιο. Πολύ έντονη γεύση. Δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι πολύ έντονο, πολύ ωραίο. Έχει έντονη γεύση σάλτσας. Πολλά level επάνω. Το κάνει παρμεζάνα. Το βάζει από μετά. Καλό, Είναι ένα διαφορετικό παστίτσιο, αλλά είναι πολύ ωραίο. Επίσης το ζυμαρικό πολύ ωραίο. Τα όρια λίγο πιο πάνω 9,1. Εγώ του βάλω 9,3. Φίλετε δεν μου αναγνωρίσετε, την παίρνω όποτε μου λέτε. Εγώ στον Αβραάμ δεν παίρνω όποτε μου λέει. Παίρνω όποτε θέλω. Επίσης είμαστε πολύ κοντά στους 2.000. Βοηθήστε μας να φτάσουμε το στόχο μας που είναι 3.000 μέχρι το τέλος του χρόνου. Εννοείται θα κάνουμε ένα πολύ μεγάλο giveaway μόλις φτάσουμε τους 3.000. Και θα το πληρώσει εννοείται ο Άβραμ. Πιο πάνω, ίσως γιατί με την ντομάτα μου αρέσει περισσότερο. Είδες με το κιμά. Εγώ θα πάω πιο έψηλα από όλους σας. 9,5. Περιμένοντας να βρω το δεκάρι σήμερα, γιατί στην προηγούμενη δεν ήμουν. Κλείνουμε από εδώ. Βρισκόμαστε στο μαγαζί της Προξένου Κορομιλά 13. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά. Μας βοήθησαν απευθείας στο τι θέλαμε να φάμε. Ήταν από τα πιο φιλόξενα μαγαζιά. Και ευγενέστατα μαγαζιά. Εμείς τελειώνουμε το φαγητό και πάμε στο επόμενο. Και κάπως έτσι βρεθήκαμε λίγα μέτρα μακριά στον τόπο που έχει φτιαχτεί το πιο viral γλυκό σε όλη την Ελλάδα. Και δεν είναι άλλο από το τζελίσιμο μπισκότο και τη λάβα φεστικιού. Και αυτό το γλυκό πραγματικά έχουν γίνει εκατοντάδες reviews από όλη την Ελλάδα. Δεν μπορούσε να λείπει από ένα τέτοιο βίντεο αυτό το γλυκό. Παραγγείλαμε τα δύο πιο viral παγωτά του, τη λάβα φεστικιού με πραλίνα φεστικιού στο κάτω μέρος, πολύ ιδιαίτερο παγωτό φιστίκι και μπισκότο από πάνω. Και όπως τη λένε τη λάβα σπέκιουλους, με μπόλικο πραγματικά τριμμένο μπισκότο στο κάτω μέρος, παγωτό και πραγματικά πολύ πραλίνα σοκολάτα. Και στο τέλος, τριμμένο μπισκότο από πάνω με το χαρακτηριστικό μπισκότο τζελίσιμο στο τέλος. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ποια είναι σπέκολους? Σπέκολους. Πρώτη. Πάμε να δοκιμάσουμε. Αυτό φίλε είναι ακραίο. Πήγα από εδώ, ρε. Συγγνώμη, αλλά. Πολύ ωραίο. 9,8 στα 10 βάζω. 9,9 στα 10. Είναι τρομερό. Μπορεί μου να βάλεις είναι το γλυκό. μέχρι στιγμής ότι καλύτερο έχω φάει φέτος για γλυκό. Εγώ θα το βάλω 9,5. Στο μεταξύ σοκολάτα πληραίνει όσο κάθεται. Ναι, απίστευτο. Πολύ δύσκολο να το περάσει αυτό. Δεν ξέρω πόσο ωραίο μπορεί να είναι για να το περάσει. Πάμε στο επόμενο. Λάβα φιστικιού. Πιο viral γλυκό όλη τη Ελλάδα. Ήρθε η ώρα επιτέλους να το δοκιμάσουμε. Άρα δούμε. Είναι ακριβώς όπως μου αρέσει το φιστίκι. Πώς είχα πάρει το άλλο? 9,8. Είμαι πολύ ανάμεσα, δεν ξέρω. 9,8 δεν μπορώ να αποφασίσω ποιο είναι καλύτερο. Σε αυτό θα βάλω 9. Περίμενε γιατί είναι απίστευτο. Δεν υπάρχει. 10 στα 10 πανηγυρικά, παιδιά, δεν υπάρχει. Απλά ελάτε, πάρτε, φάτε. Δεν θα πω κάτι άλλο. Άρε, τι μας έκανες. Αυτά από το τζελίσιμο μπισκότο. Πάνω από τις προσδοκίες μου, δεν περίμενα να τόσο ωραίο. Τα λέμε στο επόμενο μαγαζί. Και κάπως έτσι σιγά σιγά πήραμε το δρόμο μας για το επόμενο μαγαζί. Ένα μαγαζί που καιρό θέλαμε να επισκεφτούμε. Και δεν είναι άλλο από το καταπληκτικό Σενιόλ. Ένα κατάστημα που εντυπωσιάζει τόσο στο εξωτερικό του όσο και στο εσωτερικό του. Μπαίνοντας στο κατάστημα, πλημμυρίζεσαι από μυρωδιές. Και εννοείται δεν μένει μόνο σε αυτό. Είναι ίσως το πιο όμορφο κατάστημα που έχουμε επισκεφτεί. Καθώς σε όποια γωνία και να κοιτάξεις, βλέπεις και κάτι διαφορετικό. Από διαφορετικού είδους κρουασάν μέχρι δικές σου πραλίνες. Μόλις
μπήκαμε στο κατάστημα, μας υποδέχτηκαν με πολύ αγάπη τα παιδιά και μας προτείναν οι ίδιοι τι θα φάμε. Βέβαια, σε καμία περίπτωση δεν είχαμε στο μυαλό μας το τι ετοίμαζε. Τόσο πολύ φαγητό που ακόμα και στην όψη του σκάγαμε. Ετοίμασε μια σακούλα και σιγά σιγά τα βάζε ένα μέσα. Όσο οι μυρωδιές μας τραβούσαν να πάρουμε κι άλλο. Πήραμε τη σακούλα και φύγαμε σε ένα μέρος που να έχει φωτισμό. Και εννοείται καθίσαμε παραλιακά να απολαύσουμε το κροσάν μας. Μέχρι εμείς να ετοιμαστούμε, πάμε να δούμε τι παίζει με το Σενιόλο και το TikTok. Το μαγαζί έχει 1893 ακόλουθους και 522 like. Αλλά το μαγαζί είναι τόσο διάσημο για την ποιότητά του που άνθρωποι από όλη την Ελλάδα έρχονται για να δοκιμάσουν το κροσάν του. Σακούλα δεν φαίνεται, βάλτε πάνω στο. Τι όμορφος που είμαι. Το μαγαζί δεν είχε καλοφωτισμό, οπότε περπατήσαμε ως το λιμάνι να φάμε για να δοκιμάσουμε και να βάλουμε τη βαθμολογία μας. Μικρή παρένθεση, το μαγαζί βρίσκεται στην Παλαιών Πατρών Γερμανού 23. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο. Δοκίμασε να δούμε. Με φράουλα είναι αυτό. Για το Λούλι. Είναι πολύ ωραία η ζύμη. Θα έχουμε και πολύ ώρα μέσα στη σακούλα. Σίγουρα έχει μαλακώσει λίγο. Να το γλύψω. Δες πως το έκανε τώρα ο Λούλης. Θα σε πω, επειδή δεν τη βγάζει πολύ έντονα, είναι αναλαφρό για καλοκαίρι ότι πρέπει. Του βάζω ένα 8,5. 8,5 στα 10. Γιατί είδα τι έχουμε συνέχεια έτσι. 9,10. 9,1. Πάμε στο επόμενο. Επόμενο είναι το κρουασάν με το Φεραίρο. Α, ο μάνατζερ Ράγμπι. Γι' αυτό εμφανίστηκε. Φύγε ρε που θες να φας, είπες δεν θα φας. Είπες έσκασες. This is my favorite. Θα τα λάβουμε σε λίγο. Θέλει να φάει κιόλας, είπε δεν θα φάει. Ναι, ο Λούλης. Έχει πολύ βαθιά γεύση το κρουασάν. Η ζύμη σαν ζύμη. Εκεί. Το άλλο όψεν τώρα. Είναι γεμάτο σαν κρουασάν. Ο Λούλης. Να το. Πήρε φαΐ τώρα. Ωχ, αγόρι μου. Γεια σου Λούλη. Ο Λούλης. Αλλά δεν τον είδα. Τρομερή πραλίνα. Στην πρώτη που δεν το κατάλαβα, έγκασα πιο πολύ τη ζύμη του κρουασάν. Αλλά η πραλίνα του με το Φεραίρο είναι απλά θεϊκή. Όλα αφού. Γεμίζει απίστευτα το κρουασάν και η γεύση με το κρουασάν δεν είναι απίστευτα πολύ. Του βάζω ένα 9,4 στα 10. Αβραάμ, κράτα και για τα άλλα, γόρι μου. Το χαρτί δεν τρώγεται. Κρίμα. 9,5 στα 10. Επόμενο, κουτάκι νούμερο 1. Να πούμε ότι τα παιδιά μας βάλαν ό,τι ήθελαν έτσι, δεν διάλεξαμε εμείς. Το αφήσαμε πάνω τους, αυτοί ξέρουν καλύτερα. Να το κρατήσω για το τέλος αυτό. Ήταν αυτό που έβαλα στο μάτι. Συμπένα. Δεν θα πέρασε ανέμακτα. Α, έχει πολύ ωραία υφή. Ω, φίλε, δες εδώ. 9,1. Θα σε πω. Έχει πιο ωραία υφή από τα άλλα. Έχει την τραγανή την κρούστα από πάνω. Εγώ του βάζω 9. Επόμενο. Ξέρετε πού είναι ο Λούλης. Κάτσε, πήραμε και μιλόπιτα. Ναι. Είναι καραμέλα από πάνω. Δες το πρασινάκι. Μιλόπιτα, Είναι πολύ ιδιαίτερο. Δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς. Ναι, δεν είναι μια πολύ ιδιαίτερη γευτή. Δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω τώρα, ας πούμε. Ναι. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Επειδή δεν μπορώ να καταλάβω, θα το βάλω στο 9,1. 9,1 κι εγώ, ναι. Επόμενο και τελευταίο. Αυτό είναι ο λόγος που ήθελα να συνεργαστούμε με το Σενιόλ. Είναι το τετράγωνο του κρουασάν γέμισε επικάλυψη όρεο. Πολλά expectations εδώ πέρα. Ή θα είναι δεκάρι ή θα είναι χαμηλά αυτό. Δεν υπάρχει μέσο. Να βράμε χέρι. Χάρηκα. Παραιτήθηκε από το YouTube. Ποιος? Ποτέ. Ξέρεις να πω. Έλα. 9,9. Θα κάνει τέλο. Συγγνώμη για το μαλάκα. Είναι δυνατό να βρίζει. Είναι πεντανόστιμο. Δεν σε βαραίνει καθόλου. Όχι. Είναι τόσο όσο. Το κιλό δεκάρι. Δεν άντεξα. Μαλακό, τραγανό, γευστικό. Αβράμ σε γαμπό. Βγάλες τα και βαθμολογία δεν έβαλες. 9,9 ρε φίλε. 9,9. Λοιπόν, αυτό το βίντεο για σήμερα. Παίρνει το part 1 να πας να το πατήσεις να το τσεκάρεις. Εδώ πέρα στο τετραγωνάκι που έχω βάλει. Αν σου αρέσει το είδους βίντεο, άσε ένα σχόλιο κάτω, άσε ένα like και κάνε και μια εγγραφή. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Όχι, φεύγουμε γιατί μας φάγανε τα κουνούπια.